για μένα, για όλους, η Νέα Δημοκρατία είναι το κατεξοχήν ευρωπαϊκό κόμμα. Είναι η παράταξη που έβαλε τη χώρα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η παράταξη που κράτησε τη χώρα όρθια σε συγκεκριμένες περιόδους στην Ευρώπη και θέλουμε να είμαστε ακόμα πιο ισχυροί. Και να πω επίσης για έναν επιπλέον λόγο γιατί πρέπει να είναι ισχυρή η Νέα Δημοκρατία και το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Έχουμε δει δυστυχώς από Έλληνες βουλευτές στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο να συντάσσουν και να ψηφίζουν ψηφίσματα κατά της χώρας μας. Αυτό είναι ντροπή που γίνεται και έχει γίνει διότι την πλειοψηφία στο Ευρωκοινοβούλιο δεν την έχει το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα. Επίσης υπάρχουν τεράστια ζητήματα που τα επόμενα 5 χρόνια θα πρέπει να επιληθούν, όπως τα ζητήματα της κοινής αγροτικής πολιτικής, της πράσινης μετάβασης. Είναι ζητήματα τα οποία δεν έχουν υποστηρίξει, δεν έχουν στηρίξει οι οικολόγοι και οι πράσινοι σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ζητήματα που έχουν να κάνουν με το μεταναστευτικό, με την κοινή ευρωπαϊκή πολιτική, που έχει να κάνει με τη στρατηγική αυτονομία της Ευρώπης εν γέννη. Άρα όλα αυτά χρειάζονται ευρωομάδες βουλευτών οι οποίοι μπορούν να στηρίξουν αυτά τα ζητήματα και να φέρουν λύσεις.